samustimes.gr. Νέα έγκυρα και έγκαιρα. Όπως ξέρετε, ήταν δρομολογία των ίσως Μύκονος, η γνωστή περιπέτεια, αποδρομολογήθηκε γιατί έμπαινε πολύ μέσα. Σωστά. Μπήκε το ΕΡΑΠΕΤΑ, υποβαθμίστηκαν φυσικά και σε ό,τι αφορά τη συνάδεια, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Οι αντιδράσεις του λαού των ίσων. Ναι, δυστυχώς όμως αυτά είναι και η κρίση που μαστίζει τη χώρα μας και η οποία εκδηλώνεται πια σε όλα τα επίπεδα. Mm-hmm. Έτσι πρέπει να το πούμε και αυτό. Αυτή είναι η αλήθεια. Άρχισαν λοιπόν προσπάθειες και από τη Γενική Γραμματεία να βελτιωθούν τουλάχιστον για τη θερινή περίοδο όσο δυνατόν τα δρομολόγια. Με αυτό το σκεφτικό, ενέκρινα, επειδή ήταν δικιά μου γραμμή, δικιά μου της Γενικής Γραμματείας, τα λεγόμενα κυκλικά δρομολόγια, δηλαδή εμβληματικά στις άγονες γραμμές που γίνονται από Βόρεια Ελλάδα και φτάνουν μέχρι Σάμου Ικαρία, να μπουν επιπρόσθετα δρομολόγια από το πλοίο Μυτιλήνη και το πλοίο Θεόφιλος προς Πειραιά. Άρα αυτό σημαίνει ενίσχυση της διασύνδεσης αυτή, πέρα από τα τρία τα τακτικά που έχει ως άγονη γραμμή το πλοίο ΕΡΑΠΕΤΡΑ. Και όταν κάναμε το προηγούμενο Συμβούλιο Αγγλικών Συγκεκριμένων, το προπροηγούμενο, γιατί κάναμε και ένα πριν δύο εβδομάδες που είχαμε αναβάλει την απόφαση για να την πάρουμε την Παρασκευή, τέθηκε αίτημα από την Ναυτιλιακή Εταιρεία Λέσβου για να έρθει το Έλος και Τέρις, τι το καλύτερο, που είναι και γρήγορο, μέσω Μυκόνου, άρα θα ενισχυόταν ακόμη περισσότερο η συγκοινωνία με Σάμο και Ικαρία. Προσέξτε τώρα, επειδή υπάρχει και ένας νόμος που δεν μπορούμε να τον αγνοούμε και να θετούμε, υπάρχει ένας νόμος που λέει ότι ο 2932, το νόμος περί ακτοπλοείας, που λέει ότι όταν μια εταιρεία θέλει να κάνει έκτακτη δρομολόγηση, δηλαδή για μια περίοδο 2-3 μηνών, αυτή ονομάζεται χαρακτηρίζοντας έκτακτη δρομολόγηση. Όπως είναι η περίπτωσή μας που συζητάμε. Μπράβο, αυτό ακριβώς. Εάν δραστηριοποιείται σε αυτή τη γραμμή η ίδια εταιρεία που κάνει το αίτημα, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Γιατί δεν τίθεται θέμα με τον ανταγωνισμό, ευνηδιασμού και όλα αυτά. Εάν όμως υπάρχει άλλη εταιρεία, θα πρέπει σε κάθε περίπτωση να έχει έγκριση από το Συμβούλιο Ακτοπλοϊκών Συγκοινωνιών, το οποίο είναι γνωμοδοτικό όργανο, δεν είναι εκτελεστικό, έτσι. Μπορεί να πάει στον Υπουργό και να μην υπογράψει την απόφαση, να την επιστρέψει πίσω για να επαναξεταστεί. Αλλά συνήθως ένας Υπουργός το υπογράφει στο 99%. Δεν έχουμε δει να μην υπογράψει. Προσέξτε τώρα τι έγινε όμως. Έρχεται λοιπόν η Ναυτιλιακή Εταιρεία Λέσβου και εκπρόθεσμα αυτές οι αιτήσεις πρέπει να υποβάλουν μέχρι 31 Ιανουαρίου. Μετά την 30 και να αρχίζει η δρομολόγηση 1η Νοεμβρίου, αυτή είναι η ετήσια τακτική. Όταν είναι έκτακτη και εκπρόθεσμη, μετά τις 31 Ιανουαρίου, εγκρίνεται αν δεν υπάρχουν αντιρρήσεις ή αν υπάρχουν συγκοινωνιακές ανάγκες. Εάν δηλαδή τα στοιχεία δείχνουν ότι τα ήδη δρομολογημένα πλοία δεν επαρκούν για αυτή την χρονική περίοδο συγκεκριμένη, αρκεί να σας πω ότι πέρυσι, μόνο γιατί εγώ χωρίς στοιχεία δεν μπορώ να κάνω πολιτική, είναι απαράδεκτο. Μόνο, αν θυμάμαι καλά, δεν έχω προστά το χαρτί μου, 23 Αυγούστου, μια μέρα μόνο παρουσιάστηκε ένα πρόβλημα με αυτοκίνητα που δεν μπορούσαν να βρουν στη Σάμο. Δεν υπήρχαν επιβάτες που δεν μπορούσαν να βρουν εισιτήρια. Έχω τα επίσημα στοιχεία του λιμεναρχείου. Το πλοίο ταξίδευε με πολλές, αρκετές, όχι πολλές, και νέες θέσεις τέλος πάντων. Έθεσα λοιπόν το ερώτημα στη Hellenic Seaways που είχε δρομολογημένο τον ίσως Μύκονος, εάν σκέφτονται να το επαναφέρουν. Διότι αν ήταν να το επαναφέρουν έτσι όπως λεγόταν για τη θερινή περίοδο, θα έλεγα όχι. Προσωπικά και πιστεύω και τα υπόλοιπα μέλη του ΣΑΣ στην Ναυτιλιακή Εταιρεία Λέσβου. Δεν θα υπήρχε ανάγκη με τον ίσως Μύκονος, με το ΕΡΑΠΕΤΡΑ. Ήδη είχαμε εγκρίνει το Μυτιλήνη και το Θεόφιλος. Ήταν πάρα πολλά δρομολόγια τη βδομάδα. Δεν πρόκειται να έχει συγκοινωνικές ανάγκες. Η Hellenic Seaways είπε τότε ότι δεν είναι πολύ δύσκολο, απαντούσε αδιόρατα και για να μην. 99% τυχόν... δεν θα το βάλω. Ναι. Για να μην μείνει λοιπόν κενό στη γραμμή Σάμου Ικαρίας που τόσο πολύ θέλουμε να ανάπτυξει αυτά τα νησιά μας, είπαμε ναι. Μάλιστα. Και τώρα έρχεται ξαφνικά η Hellenic Seaways και βάζει το αίτημα για τον ίσως Μύκονος. Τέλος πάντων, για να μην τα απολυλογώ, εγώ το λέω δημόσια. Αυτό κύριε Χαλκιώτη είναι ένα αίτημα από 13 συλλογή. Εκπρόθεσμο, ναι, είναι πάλι εκπρόθεσμο και για έκτακτη δρομολόγηση. Έχει γίνει 17 Ιουλίου, διότι 17. Μετά το ατύχημα που είχε τον ίσως Χίος, αντικαθιστώ τον ίσως Μύκονος στη γραμμή Χίου Μυτιλήνη, και εκτιμούν ότι δεν θα είναι έτοιμο μέχρι 17 Ιουλίου. Τον ίσως Χίος έχουν λοιπόν τροποποιήσει το αίτημά τους και το έχουν πάει από 17 Ιουλίου. Η ουσία είναι τώρα η εξής. Δεν γνωρίζω αν η Ναυτιλιακή Εταιρεία Λέσβου θα επιμείνει στην ορμολόγηση του Έολος και Τέσσερα. Δεν υπάρχει χώρος πια. Είναι πολλά τα πλοία. Samustimes.gr. Νέα έγκυρα και έγκαιρα.